Γεια σας, είμαι η Παναγιώτα Κυπρέου. Η πρακτική που δίνουμε εδώ μας βοηθά να εκπαιδευτούμε στο να παρέχουμε συμπόνια στον εαυτό μας, ιδιαίτερα σε περιπτώσεις όπου έχουμε στραφεί ενάντια του, τον κρίνουμε πολύ αυστηρά, είμαστε επιθετικοί απέναντί του. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν παίρνοντας μία αναπαυτική θέση. Μπορείτε να καθίσετε σε μία καρέκλα, φροντίζοντας να ακουμπά καλά η πλάτη σας πίσω στο κάθισμα, τα πέλματα να είναι στο πάτωμα, τα μάτια μπορούν να είναι κλειστά ή αν προτιμάτε αφήστε τα ανοιχτά με χαμηλωμένο το βλέμμα, χαλαρό. Μπορείτε επίσης αν προτιμάτε να ξαπλώσετε, κατά προτίμηση λυγίζοντας τα πόδια και φέρνοντας τα πέλματα να ακουμπάνε στο στρώμα. Ξεκινώντας, πάρτε μερικές βαθιές αναπνοές. Βαθιά εισπνοή, γεμίζοντας με αέρα το θώρακα, τα πλευρά, την κοιλιά. Αργή εκπνοή, αδειάζοντας τον αέρα από την κοιλιά, τα πλευρά, το θώρακα. Άλλη μια βαθιά εισπνοή, γεμίζοντας με αέρα το θώρακα, τα πλευρά, την κοιλιά. Αργή εκπνοή, αδειάζοντας τον αέρα από την κοιλιά, τα πλευρά, το θώρακα. Άλλη μια βαθιά εισπνοή και εκπνοή με τον ίδιο τρόπο. Παρατηρήστε τις αισθήσεις της αναπνοής καθώς εισπνέετε και εκπνέετε. Επιστρέψτε στη φυσική αναπνοή χωρίς να κάνετε κάποια ιδιαίτερη προσπάθεια. Νιώστε το σώμα σας να αναπνέει. Και παρατηρήστε την επαφή που έχει το σώμα σας με την επιφάνεια όπου ακουμπάει. Παρατηρήστε τα πέλματα εκεί που ακουμπάνε. Τη λεκάνη, την πλάτη, τα χέρια. Νιώστε όλο το σώμα. Και τώρα πάρτε λίγο χρόνο για να φέρετε στο νου σας τη ζωή σας αυτή την εποχή. Ίσως να παρατηρήσετε ότι σε κάποιους τομείς μπορεί να είναι στη σχέση σας με τους άλλους ή στη συμπεριφορά σας. Έχετε στραφεί ενάντια στον εαυτό σας, τον κρίνετε πολύ αυστηρά. Ίσως αυτό αφορά το γεγονός ότι είστε σε σύγκρουση με κάποιον άλλον ή ότι αισθάνεστε πως δεν φέρεστε σωστά στο παιδί σας, σε κάποιον φίλο σας, στο σύντροφό σας, σε έναν συνάδελφο. Ακόμα μπορεί να ασκείτε κριτική στον εαυτό σας για κάτι που αφορά τη δουλειά σας ή οποιαδήποτε άλλη κατάσταση που δεν σας αρέσει ο τρόπος που λειτουργείτε. Εντοπίστε λοιπόν πότε, σε ποιες περιπτώσεις μπαίνετε σε αυτή την κατάσταση αναξιότητας, αυτή την αίσθηση ότι δεν είστε εντάξει.
Αφήστε τον εαυτό σας να έρθει σε επαφή με αυτή την κατάσταση για να νιώσετε πώς είναι όταν είστε σε αυτή την πεποίθηση ότι είστε ελλειπείς, ότι έπρεπε να είστε διαφορετικός. Ίσως υπάρχει μια αίσθηση ότι δεν είστε αγαπητοί ή ότι δεν είστε εντάξει, ότι δεν είστε σεβαστοί, ότι κάτι δεν πάει καλά με σας. Αρχίζουμε λοιπόν να αναγνωρίζουμε αυτό το βίωμα του να είστε σε πόλεμο με τον εαυτό σας. Αναγνωρίζοντας τις σκέψεις και τις αισθήσεις αυτού του βιώματος, επιτρέψτε σε όλα αυτά να υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Κάντε χώρο για αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αρχίζουμε να εξερευνούμε με περιέργεια, με ενδιαφέρον, με ευγένεια. Πώς είναι όταν βρίσκεστε σε αυτή την κατάσταση, σε αυτό το βίωμα. Ποια είναι η πεποίθηση που υπάρχει. Θα έπρεπε να είμαι διαφορετικός. Είμαι κακός γιατί πληγώνω τους άλλους. Κανείς δεν μπορεί να με αγαπήσει. Πάντα αποτυγχάνω. Εντοπίστε ποια μπορεί να είναι η βασική πεποίθηση που συνδέεται με αυτό το βίωμα. Ακόμη πιο σημαντικό, νιώστε το σώμα σας και παρατηρήστε όταν είστε σε αυτό το βίωμα της αναξιότητας, πώς είναι στο σώμα σας η αίσθηση. Πώς αισθάνεστε στο λαιμό, στο στήθος, στην κοιλιά, όταν νιώθετε πραγματικά άσχημα για τον εαυτό σας. Το πιο σημαντικό μέρος της εξερεύνησης είναι να συνδεθείτε με τη σωματική εμπειρία αυτού του βιώματος. Παρατηρήστε το πιο ευάλωτο μέρος στο σώμα σας, όπου νιώθετε περισσότερο άσχημα. Νιώστε τι χρειάζεται περισσότερο αυτό το μέρος του σώματος. Το μέρος που νιώθει ότι είναι ελλειμματικό, ότι δεν είναι εντάξει. Τι χρειάζεται. Χρειάζεται μήπως να το δουν με ένα διαφορετικό τρόπο. Χρειάζεται αγάπη, κατανόηση, αγκαλιά. Ακούστε το. Και καθώς το ακούτε, αυτό το μέρος του σώματος που νιώθει ότι δεν είναι εντάξει, πειραματιστείτε βάζοντας το δεξί σας χέρι επάνω στην καρδιά σας με ένα τρυφερό τρόπο, με απαλότητα. Αυτή είναι η αρχή προς την αγάπη, προς τη φροντίδα. Νιώστε τη δυνατότητα να προσφέρετε αυτό για το οποίο υπάρχει η μεγαλύτερη ανάγκη εσωτερικά. Ίσως υπάρχουν λόγια που μπορείτε να προσφέρετε. Για παράδειγμα, είναι εντάξει γλυκό μου. Λυπάμαι για αυτό που σου συμβαίνει. Σε αγαπώ. Ή νοιάζομαι για τον πόνο σου. Νιώστε όπως όταν μια εξωτερική πηγή σας παρέχει αυτό τον τρυφερό καθησυχασμό και την αποδοχή. Ένας ιερέας ή ένας σοφός δάσκαλος. Νιώστε τη δυνατότητα να αντλήσετε αγάπη και να την προσφέρετε εσωτερικά, να δώσετε φροντίδα και συμπόνια στον εαυτό σας. Κάθε φορά που παρέχετε φροντίδα και συμπόνια στον εαυτό σας, αυτό σας επιτρέπει πραγματικά να νιώσετε την αγάπη να ρέει στη δική σας οντότητα.
Μπορείτε να οραματιστείτε φως, ζεστασιά να ρέει προς τα μέσα σας. Η πρόθεση να προσφέρετε φροντίδα προς τα μέσα αρχίζει να καταργεί αυτή την τάση να είστε σε πόλεμο με τον εαυτό σας. Τώρα μπορείτε να αναρωτηθείτε ποιος είμαι αν σταματήσω να πιστεύω ότι κάτι δεν πάει καλά με μένα. Και παρατηρήστε το. Ποιος είμαι αν σταματήσω να πιστεύω ότι κάτι δεν πάει καλά με μένα. Νιώστε αυτή την τρυφερότητα, το άνοιγμα, την έκταση της ύπαρξής σας όταν δεν είστε σε πόλεμο με τον εαυτό σας. Είναι καιρός να σταματήσετε να ραγίζετε την καρδιά σας. Κάθε φορά που κατακρίνετε τον εαυτό σας, ραγίζετε την καρδιά σας. Απομακρύνεστε από την αγάπη, που είναι η πηγή της ζωτικότητάς σας. Είναι καιρός τώρα να ζήσετε, να γιορτάσετε και να δείτε το καλό στην ύπαρξή σας. Μην αφήνετε κανέναν και τίποτα να σας αποσπά. Σταματήστε να παλεύετε με τον εαυτό σας. Αφήστε τα πράγματα να είναι όπως είναι και αναπνεύστε μέσα στο καλό που ήδη έχετε. Είναι καιρός.